Το επόμενο μας προϊόν έρχεται να βοηθήσει κάθε νοικοκυρά που σπαταλά αρκετό χρόνο κάθε μέρα στην προετοιμασία του καθημερινού φαγητού. Σε αυτή την καθημερινή προετοιμασία σίγουρα χρησιμοποιείται αντικολλητικά τηγάνια, τα οποία πολλές φορές σας δυσκολεύουν γιατί η αντικολλητική επίστρωση που διαθέτουν αποδεικνύεται στην πράξη πως δεν είναι αυτή που υπόσχονται. Σε αυτά τα προβλήματα έρχονται να δώσουν λύση τα κεραμικά τηγάνια Ceramic Pan. Είναι κατασκευασμένα από αλουμίνιου πάχους 2,5 χιλιοστών με κεραμική αντικολλητική επίστρωση. Διαθέτουν ενισχυμένο πάτο αλουμινίου με ειδικές κυψέλες που κατανέμουν ομοιόμορφα τη θερμότητα και ανεβάζουν γρήγορα υψηλή θερμοκρασία με αποτέλεσμα να μειώνεται ο χρόνος μαγειρέματος, άρα και η ενέργεια που σπαταλάτε. Μαγειρέψτε γρήγορα, οικονομικά και χωρίς δυσάρεστα ατυχήματα και πάνω απ' όλα υγιεινά, αφού τα Ceramic Pan μπορούν να μαγειρέψουν με ελάχιστο ή καθόλου λάδι, χωρίς το φαγητό σας να κολλήσει και να καεί, χάρη στην κεραμική επίστρωση που διαθέτουν. Με εργονομική λαβή για μεγαλύτερη ευκολία, κατασκευασμένη από αλουμίνιο και βακελίτη, πολύ ανθεκτική στη θερμότητα. Το σετ περιλαμβάνει 3 κεραμικά τηγάνια 20, 24 και 28 εκατοστών και 2 γυάλινα καπάκια 24 και 28 εκατοστών και είναι κατάλληλα για όλες τις εστίες. Μην χάνετε χρόνο, τηλεφωνήστε τώρα στο 211 800 5675 και αποκτήστε το σετ 5 τεμαχίων Ceramic Pan με έκπτωση 40% στη μοναδική τιμή των 35 ευρώ. Διατίθεται σε κόκκινο χρώμα με λευκή κεραμική επίστρωση για να προσθέσετε μια ευχάριστη πινελιά στην κουζίνα σας και επειδή ο αριθμός των τεμαχίων είναι περιορισμένος, κάντε τα δικά σας τώρα με ένα τηλεφώνημα στη μοναδική τιμή των 35 ευρώ.